Σε βραβεία, βραβευμένος. Αυτή είναι η στήλη μας. Και για ζητήματα ζωής. Πραγματικά ζητήματα ζωής. Ο κ. Βασίλης Ραμφίδης είναι ογκολόγος, γενικός διευθυντής του Pharos Cancer Institute και το Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, διευθυντής ογκολογικής κλινικής στο 251. Πρόεδρος Βίρτους, έχετε ιδιότητες πολλές, δόξα τω Θεώ. Και πρόσφατα πήρατε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Πήρατε το χρυσό βραβείο στα φετινά Patient Partnership Awards για το πρόγραμμα Έχει σπάνιο καρκίνο, ρώτησέ μας. Τι είναι για αυτή η διάκριση και τι ακριβώς είναι, δηλαδή, στην ουσία? Καταρχήν είναι σημαντική, αντανακλά την συλλογική προσπάθεια της ομάδας μας που προσπαθεί να καλύψει μέσα από αυτό το πρόγραμμα ένα μεγάλο κενό που υπάρχει, γιατί οι σπάνιοι καρκίνοι ιδανικά θα πρέπει να αντιμετωπίζονται σε κέντρα αναφοράς επιστοποιημένα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχουν εκτός από τους νευροδιακρινούς όγκους. Αυτός που έχει οικονομική άνεση, τι κάνει, πηγαίνει στο εξωτερικό και παίρνει τη δεύτερη γνώμη. Αυτό που προσφέρουμε εμείς, τελείως δωρεάν, παίρνουμε όλο τον ιατρικό φάκελο, το στέλνουμε στο εξωτερικό και επίσημα έχει γνώμη για διάγνωση, θεραπεία και στρατηγική. Επομένως, η διάκριση είναι πολύ σημαντική, γιατί αντικατοπτρίζει ακριβώς το πόσο σημαντικό είναι αυτό το πρόγραμμα για τους ασθενείς και τις οικογένειές τους. Δώστε μας μια εικόνα για τους σπάνιους καρκίνους. Ποιοι είναι, τι είναι? Δεν είναι συχνοί, αλλά μπορούν να εμφανιστούν σε όλο το σύστημα, σε οποιοδήποτε σύστημα του ανθρωπίνου οργανισμού, αλλά αθρηστικά, αν τους μαζέψουμε, αντιπροσωπεύουν περίπου το 1/4, 25% των συνολικών κακοηθειών. Άρα είναι ένα σημαντικό νούμερο. Έχουμε όπλα να τους αντιμετωπίσουμε? Έχουν όπλα. Γενικά έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ τα πράγματα στην ογκολογία. Ζούμε μια συναρπαστική περίοδο. Έχουμε νέας γενιάς χημοθεραπεία, νέας γενιάς ανοστοθεραπεία, στοχευμένες θεραπείες. Η ιδιαιτερότητα του σπάνιου καρκίνων είναι ότι χρειάζονται εξειδικευμένη διεπιστημονική ομάδα. Χαρακτηριστικά θα σας αναφέρω ότι μία από τις πρώτες ασθενείς που εντάχθηκε στο πρόγραμμα, μία νεαρή γυναίκα από την Πάτρα, στείλαμε το φάκελο στο εξωτερικό, έφυγε με διάγνωση από την Ελλάδα ότι είχε καρκίνο, που ετοιμαζόταν να ξεκινήσει χημοθεραπεία και γύρισε με διάγνωση ότι τελικά αυτό δεν ήταν καρκίνος, ήταν απλά μια καλοήθεια που δεν χρειαζόταν να πάει να υποβληθεί σε καμιά χημοθεραπεία. Αυτό απαιτεί εξειδικευμένο προσωπικό. Είστε σε ένα κέντρο όπου και αναπτύσσεστε, αλλά έχετε και 30, αν δεν απατώμε, συνεργάτες εξειδικευμένους απολύτως στο αντικείμενο. Έτσι είναι. Είμαστε μια ομάδα πολύ οργανωμένη, με ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων. Πέρα από τους σπάνιους καρκίνους, διοργανώνουμε μια φορά το χρόνο ένα ογκολογικό συνέδριο, το οποίο θα γίνει για 4η συνεχόμενη χρονιά το Μάρτιο φέτος. Παράλληλα, το τελευταίο διάστημα έχει ξεκινήσει μια δραστηριότητα για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Έχουμε φέρει σκύλο θεραπείας σε ογκολογικούς ασθενείς, σε συνεργασία με τον οργανισμό Dog Therapy. Ο Βαγγέλης, που είναι ο σκύλος μας, ο σκύλος ο Βαγγέλης, ωραίος. Έρχεται, πλαισιώνει τους ασθενείς που θέλουν κατά τη διάρκεια της χημοθεραπείας. Αυτός είναι ο Βαγγέλης. Αυτός είναι ο Βαγγέλης, ο οποίος αποφορτίζει τους ασθενείς. Πούντλ είναι. Είναι λαμπραντούντλ, ναι. Και η αποφόρτιση, να ξέρετε, είναι όχι μόνο στους ασθενείς, αλλά και για το ίδιο το ιατρονοσηλευτικό προσωπικό. Βέβαια. Και για να σας προειδεάσω για το μέλλον, το επόμενο μεγάλο project που ετοιμάζουμε έχει να κάνει με εφήβους και νέους ενήλικες με καρκίνο. Όπως καταλαβαίνετε, μια πολύ ευαίσθητη ομάδα πολύ μεγάλη που χρειάζονται ειδική φροντίδα και εκεί υπάρχει χώρος να βοηθήσουμε. Να έχετε πάντα επιτυχίες για το καλό όλου του κόσμου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Διάλειμμα, επιστρέφουμε.